σε όλους σας. Καλώς ήρθατε στην απόψινή κλήρωση του Τζόκερ και του Πρώτο. Στην πρώτη κατηγορία το Τζόκερ δίνει 900.000 ευρώ, ενώ το Πρώτο μοιράζει στην πρώτη κατηγορία αντίστοιχα 320.000 ευρώ. Πάμε κατευθείαν όμως στο Γιάννη Κορδόνη να μάθουμε αναλυτικά τα ποσά για το Τζόκερ. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, Βάσια. Ξεκινάμε με Τζόκερ που σήμερα στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 922.110 ευρώ και 59 λεπτά. Στη δεύτερη κατηγορία, με 5 σωστές προβλέψεις, οι νικητές θα μοιραστούν 143.723 ευρώ και 47 λεπτά. Και στην τρίτη κατηγορία, 4 συν 1, κάθε νικητής θα πάρει 2.500 ευρώ. Ο σημερινός μας καλεσμένος είναι καλαθοσφαιριστής με ύψος 2-2. Παίζει στη θέση forward του Πανιωνίου, έχει αγωνιστεί στην Εθνική Παιδών, Εφήβων και Νέων Ανδρών. Κοντά μας είναι ο Γιάννης Αθανασούλας. Γεια σου, Γιάννη. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθα. Λοιπόν, και μιας και εσύ έχεις εμπειρία από εθνική και πριν λίγες ημέρες πήρε το εισιτήριο για το μπούντο μπάσκετ στην Ισπανία, θέλω να μου πεις πώς βλέπεις τη συμμετοχή της εθνικής μας. Σίγουρα είναι σημαντικό επιτεύγμα. Η εθνική είναι από τις παγκόσμιες δυνάμεις είναι μια δύναμη στο παγκόσμιο μπάσκετ και πρέπει να δίνει το παρόν σε όλες τις μεγάλες διοργανώσεις και ευχόμαστε όλη καλή επιτυχία. Mm-hmm. Πάμε τώρα στον Πανιόνιο. Είναι μια ομάδα που παραδοσιακά δίνει πολύ καλούς παίκτες και παραμένει πολύ ανταγωνιστική. Πού πιστεύεις ότι οφείλεται αυτό? Ναι, τα τελευταία χρόνια πρωταγωνιστεί στο ελληνικό πρωτάθλημα. Νομίζω ότι πηγάζει από τη σταθερότητα που έχει η διοίκηση του Πανιόνιου και δίνει και την καλή πορεία στην ομάδα και δίνει το κίνητρο σε όλους τους παίκτες να έρθουν και να διακριθούν μέσα από αυτή. Ο φετινός στόχος της ομάδας ποιος είναι? Τα τελευταία δύο χρόνια είμαστε στην τρίτη θέση που δίνει το εισιτήριο για την Ευρώπη. Θέλουμε να διατηρήσουμε αυτά τα κεκτημένα και να είμαστε και το χρόνο να αγωνιζόμαστε σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Δικό σου προσωπικό στόχος? Η ομάδα πάνω απ' όλα. Πρέπει να, η προσωπική στόχη είναι συνεφασμένη με τους στόχους της ομάδας. Θέλω να δίνω τον καλύτερό μου αυτό για να πετύχουμε τους φετινούς μας στόχους. Ωραία, λοιπόν, πάμε στην επιτροπή μας να ξεκινήσουμε τις δύο κληρώσεις μας. Κυρία Κουταλά, καλησπέρα, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα, είμαστε έτοιμοι. Μπορεί να ξεκινήσει η διαδικασία των δύο κληρώσεων. Καλή επιτυχία σε όλους. Γιάννη, ξεκινάμε με την κλήρωση του Τζόκερ και πατάς το κουμπί. Καλή επιτυχία. Ενεργοποιήθηκε λοιπόν η κληρωτίδα του Τζόκερ. 45 μπαλάκια βρίσκονται μέσα από το 1 μέχρι και το 45. Είμαστε έτοιμοι να βρούμε τους 5 τυχερούς αριθμούς και να μοιράσουμε 922.000 ευρώ στην πρώτη κατηγορία. Πρώτο μπαλάκι, αριθμός 22. Το βασικότερο χαρακτηριστικό που πρέπει να έχει ένας καλός forward, ποιο πιστεύεις ότι είναι? Συνήθως οι καλοί forward πρέπει να έχουν καλό περιφερειακό shoot, καλό τρίποντο. Δεύτερο μπαλάκι, αριθμός 35. Καλό τρίποντο και πρέπει να είναι και δυνατή στα rebound, να πηγαίνουν δυνατά να πηγαίνουν στα rebound. Άμυνα ή επίθεση, τι λες? Τρίτο μπαλάκι, αριθμό 42. Ένα συνδυασμό και των δύο, δεν μπορείς να ξεχωρίσεις κάποιο από τα δύο. Είναι ένα άτομο το οποίο πρέπει να είσαι καλός και στο μπροστά μέρος και στο πίσω μέρος. Είναι ένα συνδυασμό. Οπότε. Τέταρτο μπαλάκι, αριθμό 26. Δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι νίκες έρχονται από μια καλή άμυνα ή μια καλή επίθεση αντίστοιχα. Όχι, όχι. Πρέπει να είσαι καλός και στα δύο κομμάτια. Συνήθως λένε ότι η άμυνα φέρνει τις νίκες. Πέμπτο μπαλάκι, αριθμό 41. Συνήθως υπάρχει έτσι μια φήμη ότι η άμυνα φέρνει τις νίκες, αλλά σίγουρα αν δεν μπαίνει μπαλά μέσα στο καλάθι και δεν μπορείς να βάλεις πόντους, δεν μπορείς να την πάρεις εύκολα. Ωραία. Λοιπόν, έχουν κληρωθεί ήδη οι 5 αριθμοί του Τζόκερ. Γιάννη, θα μας πεις. 22, 35, 42, 26, 41. Και είμαστε σε αναμονή του αριθμού Τζόκερ για απόψε. Ποιο θα ήταν εκτός του ελληνικού πρωταθλήματος, ποιο θα ήταν το πρωτάθλημα που θα ήθελες να παίξεις? Στην Ευρώπη, σίγουρα το υψηλότερο επίπεδο υπάρχει στην Ισπανία. Είναι το καλύτερο πρωτάθλημα με πολλές ανταγωνιστικές ομάδες και σίγουρα είναι μια καλή χώρα για να παίξει κάποιος ένας παίκτης με φιλοδοξίες. Mm-hmm. Φέτος, κατά τη γνώμη σου, ο καλύτερος παίκτης που έχεις αντιμετωπίσει μέχρι στιγμής? Είμαστε τυχεροί γιατί στο ελληνικό πρωτάθλημα αγωνίζονται δύο από τα καλύτερα γκάρ στην Ευρώπη. Ο Διαμαντίδης και ο Σπανούλης είναι αναμφισβήτητα οι καλύτεροι από αυτή τη στιγμή που αγωνίζονται και είμαστε πολύ τυχεροί που τους έχουμε στην Ελλάδα και αγωνίζονται σε αυτό το πρωτάθλημα. Mm-hmm. Πάντως, εσύ έχεις γεννηθεί το 87, μια χρονιά που σημάδεψε το ελληνικό μπάσκετ. Και θέλω να μου πεις ποιον από εκείνους τους παίκτες θαυμάζεις για τα χαρακτηριστικά του. Ναι, γεννήθηκα και δεν την έζησα από κοντά αυτή την εμπειρία, αλλά σίγουρα έχω δει και έχω παρακολουθήσει και αναμφισβήτητα η προσφορά του Νίκου Γκάλη είναι μεγάλη στο ελληνικό μπάσκετ, άλλαξε όλη την ιστορία και έχει προσφέρει πάρα πολλά. Mm-hmm.
Λοιπόν, Γιάννη, είμαστε σχεδόν έτοιμοι να οδηγηθούμε στα 900.000 ευρώ. Βλέπεις, από Γιάννη σε Γιάννη πάω. Είσαστε και οι δύο πανύψηλοι πάντως. Και μια και λέτε για μπάσκετ, αυτή την ώρα παίζει, γίνεται και ο τελικός του κυπέλου, έτσι. Ένα ντέρμπι από τα παλιά κι αυτό, έτσι δεν είναι, Γιάννη, Παναθηναϊκός Άρης. Ναι, ναι, σίγουρα μεγάλο παιχνίδι και από ό,τι βλέπω πάει είναι και πόντο-πόντο, κάτι που δεν περιμένει πολλοί κόσμος. Όντως, ο Άρης ακολουθεί από κοντά. Λοιπόν, πάμε κι εμείς να βρούμε το Τζόκερ. Είμαστε έτοιμοι μπάσκετ, κληροτίδα έχει αδειάσει. 20 μπαλάκια θα μπουν σε πολύ πολύ λίγο μέσα, από το 1 μέχρι και το 20. Πάμε να βρούμε τον Τζόκερ που σε συνδυασμό φυσικά με τους 5 αριθμούς που ήδη έχουμε βρει θα οδηγήσει τους νικητές στις 922.000 ευρώ που μοιράζει η πρώτη κατηγορία. Τζόκερ λοιπόν για σήμερα, αριθμός 19. Και ολοκληρώθηκε η κλήρωση του Τζόκερ. Γιάννη, πες μας τους αριθμούς μαζί με τον Τζόκερ. 22, 35, 42, 26, 41 και Τζόκερ το 19. Να επαναλάβω και εγώ με αριθμητική σειρά. 22, 26, 35, 41, 42 και ο αριθμός 19 το Τζόκερ για απόψε. Περνάμε αμέσως στην επόμενη κλήρωσή μας, την κλήρωση του πρώτου. Γιάννη, ακούμε τα ποσά. Στην πρώτη κατηγορία το πρώτο θα μοιράσει 320.000 ευρώ. Στη δεύτερη κατηγορία με 6 σωστές προβλέψεις κάθε νικητής θα πάρει από 25.000 ευρώ και στην τρίτη κατηγορία με 5 σωστές προβλέψεις οι νικητές θα πάρουν 2.500 ευρώ. Αυτές ήταν οι κατηγορίες για την κλήρωση του πρώτου. Θα αναζητήσουμε τώρα τον τυχερό επταψήφιο αριθμό και για δεύτερη φορά πατάω στο κουμπί Γιάννη. Καλή επιτυχία και πάλι. Ενεργοποιήθηκε λοιπόν και η δεύτερη κληρωτίδα μας για σήμερα, η κληρωτίδα του πρώτου. Είμαστε πανέτοιμοι να βρούμε τους 7 τυχερούς αριθμούς. Πρώτο μπαλάκι, αριθμός 9. Δεύτερο μπαλάκι, αριθμός 7. Τρίτο μπαλάκι, αριθμός 3. Τέταρτο μπαλάκι, το 0. Πέμπτο μπαλάκι, αριθμός 3. Έκτο και πρώτο τελευταίο μπαλάκι, αριθμός 7. Και τελευταίο μπαλάκι για σήμερα, αριθμός 3. Ολοκληρώθηκε και η κλήρωση του πρώτου. Γιάννη, πες μας τον επταψήφιο αριθμό. 9, 7, 3, 0, 3, 7, 3. Επαναλαμβάνω κι εγώ. 9, 7, 3, 0, 3, 7 και 3. Αυτές ήταν κυρίες και κύριοι οι δύο απόψινές μας κληρώσεις. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Γιάννη Θανασούλα που ήταν απόψε μαζί μας. Να είσαι καλά. Πριν σας καληνυχτήσουμε, να θυμηθούμε τους αριθμούς του Τζόκερ. 22, 26, 35, 41, 42 και 19 το Τζόκερ. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την Τετάρτη με κλήρωση Λότο, το οποίο στην πρώτη κατηγορία μοιράζει 300.000 ευρώ. Καλό βράδυ σε όλους σας.